Πού πάεις? Έτσι Ναι. 3.900. Ρε ο ποταμίτης. 3.200 τώρα. Πες μας δεν το μιλάει 3.900. Σε βαλάει. Εντάξει, 3.900 αύριο του... Έχει παρέξα να ζωή. Κάστε. Ρε, έφερε μια γέφυρα και ο κοίτο. Ναι, έφυγαμε μας κάτι. Να δω Έχει τα άλλη μέσα να παρτάκο γράφω. πάνω σε. Εντάξει, αξίας αυτό. Πήγαινε στο γη, κάστα να γη. Όχι, όχι. Μίλια σου φιέρω. Μπράβο. Α, και μια βάση γωνιά. Πάρε, είμαστε. Τελευταία σκηνή. Πάμε κούλι, έλα. Και τι κάνουμε? Ελάτε τέλος χρόνου, 3-2-1. Τι κάνει κάποιος πέμπτη βράδυ στα Χανιά? Πάει για ύπνο. Αργά περπατάμε. Πώς είναι ώρα να πάει η Εντάξει. Πάμε. 13%. Πρώτα περπατάμε, μετά μιλάμε, 3-2-1. 184. Ναι. Τελευταία σκηνή στην Κρήτη. 184-5. Take 1. Τελευταία σκηνή στα Χανιά. Δεν το χτύπησες όμως. Εγώ θα το θυμίσω. Έτσι. Πες το κιόλας. 184-5, take 1. Τελευταία σκηνή στα Χανιά. Αυτό ήταν κλαπ, πάμε. Δεν είναι Σε 3. Παρακαλώ μην μας κοιτάτε όταν περάσουμε, κάντε τους αδιάφορους. Έλα πίσω μαζί μας, φίλε. Έλα πίσω μαζί μας. Θα πηγαίνουμε πίσω. Προς τα πίσω όλοι. Σε 3. Μην μας βλέπετε εδώ. Να πούμε διάθεση. 3. Πρώτα περπατάμε, μην κοιτάμε εδώ. Παναγία μου ρε κομπάρε. Μην μας κοιτάτε όταν περάσουμε, εντάξει. Περάστε, μην μας κοιτάτε. 3. Έλα, κόψουμε. Όχι πάμε. Πώς είναι εδώ. Σε πάει. Τώρα, έλα. 3. Είναι φίλε μου. Για να αφού γράψα. Και τώρα στο live τι να πούμε? Θα κάνω και take 2 λοιπόν. Ναι. Για να καταλάβεις αν έχουμε άλλο. Πώς που έκοψα. Κάνε μου λίγο ματάκια. Δεν γίνονται. Εντάξει. Έλα Ελένη. Περίμενε όμως. Δεν κρυώνεις καθόλου, λένε μου, Καθόλου. Πάμε φλού, έτοιμοι. Πάμε τελευταία σκηνή στα Ελένη, βοηθός και Χανιά. Έλα. Γράφει. Ναι. 184-5, take 2. Περάστε παρακαλώ, μην μας κοιτάτε. Σε 3, έλα 3. Κούλι. Πίσω. Σε 3. Μην μας κοιτάτε, 3-2-1. Περπατάμε πρώτα, πάμε. Ξανά. Πάλι. Όπως είμαστε, σε 3. 3, 2, 1, πάμε.
Ωραία η κοπέλα. Ναι, καλή. Καλά. Δεν είναι και σαν τη Βασιλική. Πολύ δεύτερη. Δεν ξέρω. Εσύ έδειξες τι πήγε τώρα. Μα για να σας πω. Αλλά πρέπει να σας πω. Πιο αργά πάμε τώρα, πιο αργά έχουμε κάτι, γι' αυτό μιλάω. Και τώρα θα σε έπαιρνα κι εγώ, αγάπη μου. Μόλις έφτασα στο σπίτι. Ήθελε επιγόντως να με δει, όχι, δεν θα έρθω. Τα λέμε μετά στο σπίτι. Εντάξει, να καθόλου. Την άσμα σου θέλω κάτι να χάσει. Ναι. Φέρε με. Σε αγαπώ. Και εγώ ότι το κλείνει και δεν θα έρθει τελικά μετά. 3, 2, 1, πάμε. Δεν θα έρθει τελικά. Όχι. Δεν μου φαίνεται σε σημείο. Πότε θα βαφτίσω τη Σοφία, από την άλλη θα περπατήσει. Και φοβάσαι, μη σου σκάσει αυτή το δουλίτσα και την μιλάς. Έτσι όπως το πάτε θα σε πήγα. Σε 15 μέρες θα το βαφτίσουμε εδώ στην Κρήτη. Μάλιστα, φράου Μελίνα. Ωραία λοιπόν. Οργανώστε το. Οργανώστε περιμένετε. Παραξιατό. Τέλειο. Το έχουμε, Τελειώσαμε. Θα πείτε τη μαγική λέξη. Θα πούμε. Θέλω να το πούμε μια φορά. Να κάνουμε ένα playback. Ναι, για το καλό. Όχι, σε λίγο κόσμο δεξιά αριστερά. Δεν ξέρω καλά πώς να κάνουμε. Σε μια φάση που εμφανίστηκε ανέκοψε ο... Ποιος? Ήταν μπαχτή βαρβάρ. Αλλά δεν είναι εδώ. Δεν το έχουμε. Πάλι καλά που δεν ήταν τρέξιμο, γιατί δεν θα γραφότανε. 17, 052, 60, Sorry. 03, 723. Κινήκαμε. Πήγαμε αριστερά. Το είδαμε. Θα πούμε όλοι μαζί τη μαγική λέξη. Ελάτε Νικόλα. Νικόλα, Άδωνη. It's 3, 2, 1 και...